Ωραία, μεν. Ποιος είναι αυτός, παιδιά? Φαρανάς είμαι. Τι λέει ρε μαλάκα αυτός? Φιλαράκι, πες κανένα πάρτι καλό. Εγώ είμαι αυτός που θα σε εξουσιάσω, νέο. Εγώ. Μη φωνάζει ρε φιλαράκι, ένα παρτάκι θέλω να κάνω κι εγώ. Έχεις κανένα κουμπί? Τι είναι αυτά τα κουμπιά. Εγώ είμαι ο σωτηράς. Εγώ είμαι αυτός που θα σε σκοτώσω. Εγώ είμαι ο καλύτερός σου. Εγώ ανώτερος σου. Τι λέει ρε παιδάκι, εγώ θέλω κουμπάκι να καώ. Κουμπάκι. Θες κουμπάκι. Έλα φιλαράκι, πάρε κουμπί. Πες κανένα κουμπάκι. Μαν, τι beat παίζει τώρα? Πες μπιτάκι. Καμενίλες μαν και πάλι μαν. Φιλαράκι. Πάμε για Ibiza.